Προπαίδεια του 8. Μία φορά το 8, 8. 2 ή 8, 16. 3 8, 24. 4 8, 32. 5 8, 40. 6 8, 48. 7 ή 8, 56. 8 ή 8, 64. 8 ή 9, 72. 8 ή 10, 80. Στην προπαίδεια του 8 έχουμε να μάθουμε μόνο το 8-8-64 και το 8-9-72, αφού όλα τα προηγούμενα τα γνωρίζουμε από τις προπαίδειες μικρότερων αριθμών. Με αυτό που κάναμε, να συντάσσουμε έτσι τα γινόμενα με τον μικρό αριθμό μπροστά και το μεγαλύτερο δεύτερο. Έχουμε ήδη μάθει στην προπαίδεια του 2, του 3, του 4, του 5, του 6 και του 7 όλα τα προηγούμενα, και στην ουσία τώρα τα επαναλαμβάνουμε ώστε να τα εμπεδώσουμε περισσότερο. Αυτό λοιπόν το οποίο μαθαίνουμε σαν νέο, σαν καινούριο, κάτι που δεν το έχουμε ξαναπεί στην προπαίδεια του 8, είναι το 8-8-64 και το 8-9-72. Για να την πούμε μια φορά μαζί. 1 ή 8, 8. 2 ή 8, 16. 3 8, 24. 4 8, 32. 5 8, 40. 6 8, 48. 7 ή 8, 56. 8 ή 8, 64. 8 ή 9, 72. 8 ή 10, 80. Μπορείς να σταματήσεις, να τη γράψεις και να προσπαθείς να τη μάθεις με αυτόν τον τρόπο, με αυτή τη διάταξη. Με τους έξυπνους πίνακες που βάζεις πάντα τον μικρό αριθμό μπροστά και δεύτερον το μεγαλύτερο, να μην πεις ποτέ δηλαδή 8 φορές το 6, δεν χρειάζεται. Αν μάθεις το 6-8 θα ξέρεις και το 8 φορές το 6. Στη συνέχεια, αφού τη γράψεις, σταματήσεις το βίντεο και τη γράψεις, μπορείς να συνεχίσεις και να απαντήσεις τις ερωτήσεις μου. Τώρα θα λέω τα αποτελέσματα με μια μικρή καθυστέρηση, έτσι ώστε να με προλαβαίνεις και πριν από μένα να απαντάς και να δούμε ότι τη γνωρίζεις. 1 ή 8, σε ρωτάω, 8. 2 ή 8, 16. 3 8, το ξέρουμε από την προπαίδεια του 3 αυτό, 24. 4 8, 32. 5 8, 40. 6 8, 48. 7 ή 8, 56. 8 ή 8, 64. 8 ή 9, 72. 8 ή 10, 80. Άλλη μία φορά θα πω την προπαίδεια και θα σου ζητήσω να απαντήσεις. 1 ή 8, 8. 2 ή 8, 16. 3 8, 24. 4 8, 32. 5 8, 40. 6 8, 48. 7 ή 8, 56. 8 ή 8, 64. 8 ή 9, 72. 8 ή 10, 80.
Αν κάπου έκανες λάθος, σημείωσε ποιο γινόμενο έκανες λάθος, γράπτο 2-3 φορές, έτσι ώστε να το μάθεις, και στη συνέχεια έλα άλλη μια φορά να την πούμε, αλλά αυτή τη φορά όχι με τη σειρά, αλλά ανακατωμένη. 4-8, 5 φορές το 8, 6-8, 7-8, πάντα συντάσσουμε με το μικρό μπροστά. 8 ή 8 είναι το καινούργιο που μάθαμε. 8 ή 9, 8 φορές το 10. Να σε ρωτήσω από αυτό που μάθαμε για πρώτη φορά τώρα συναντήσαμε. 8 ή 8, 64. 8 ή 9, 72. Όλα τα άλλα τα επαναλαμβάνουμε. 6-8, 48. 2 ή 8, 16. 4-8, 32. 5-8, 40. 1 ή 8, 8. 3-8, 24. 7 ή 8, 56. 8 ή 10, 80. Να την πούμε μια φορά μαζί. 1 ή 8, 8. 2 ή 8, 16. 3 8, 24. 4 8, 32. 5 8, 40. 6 8, 48. 7 ή 8, 56. 8 ή 8, 64. 8 ή 9, 72. 8 ή 10, 80. Άλλη μια φορά λοιπόν, τελευταία φορά, θα σε ρωτάω και θα μου απαντάς με τη σειρά. 1 ή 8, 8. 2 ή 8, 16. 3 8, 24. 4 8, 32. 5 8, 40. 6 8, 48. 7 ή 8, 56. 8 ή 8, 64. 8 ή 9, 72. 8 ή 10, 80. Ξεχάστηκα όμως και τα είπα πάρα πολύ γρήγορα και δεν ξέρω αν προλάβαινες να απαντήσεις, οπότε σε ρωτάω πάλι. 1 ή 8, 8. 2 ή 8, 16. 3 8, 24. 4 8, 32. 5 8, 40. 6 8, 48. 7 ή 8, 56. 8 ή 8, 64. 8 ή 9, 72. 8 ή 10, 80. Αυτή λοιπόν ήταν η προπαίδεια του 8. Αν νομίζεις ότι δεν απάντησες σωστά και ότι δεν τη γνωρίζεις, μπορείς στο βίντεο να το ξαναδείς περισσότερες φορές μέχρι να την εμπεδώσεις. Περισσότερα βίντεο στη διεύθυνση www.mathiticoslogos.gr, στη σελίδα μας στο YouTube στη διεύθυνση 333 βίντεο 1, και αν θέλεις να μαθαίνεις κάθε πότε βγάζουμε καινούριο βίντεο σε μαθηματικά ή οποιοδήποτε άλλο, στο YouTube πάτα το κουμπί εγγραφή για να γίνεις συνδρομητής μας και να λαμβάνεις ειδοποίηση για κάθε νέο βίντεο το οποίο ανεβάζουμε. Ευχαριστώ.